Το Σάββατο το βράδυ, λίγο πριν χτυπήσουν οι καμπάνες της Ανάστασης, ένα ρωσικό διαστημόπλοιο τύπου Σογιούζ θα σπάσει τα δεσμά του με τη Γη και θα πάει να συνδεθεί με τον Διεθνή Διαστημικό Σταθμό που βρίσκεται σε τροχιά γύρω από τον πλανήτη μας. Η εκτόξευση θα γίνει από το κοσμοδρόμιο στο Μπαϊκονούρ του Καζακστάν. Το Σογιούζ 10 θα μεταφέρει 2 Ρώσους κοσμοναύτες και έναν Αμερικανό σχεδιαστή προγραμμάτων κομπιούτερ. Αρχηγός της αποστολής είναι ο γεννημένος στο Μπατούνι της Γεωργίας βετεράνος διαστημοπόρος Φιοντόρ Γιουρτσίχιν ή Θόδωρος Γιουρτσίχιν Γραμματικόπουλος, όπως τον αποκαλούν πολλοί ομογενείς που μένουν στις πρώην Σοβιετικές Δημοκρατίες. Συγκυβερνήτης της πτήσης θα είναι ο Όλεγκ Κοτόφ, με τον οποίο ο Θόδωρος έκανε την απαιτούμενη προετοιμασία για τη νέα αποστολή στο κέντρο διαστημικής εκπαίδευσης Γιούρι Γκαγκάριν, στη λεγόμενη Πολιτεία των Άστρων, κάπου 30 χιλιόμετρα έξω από τη Μόσχα. Στο κέντρο Γκαγκάριν εκπαιδεύτηκε και ο 58χρονος Αμερικανός Τσάρλς Σιμονί, που θα ταξιδέψει σαν τουρίστα στον διαστημικό σταθμό για ένα 8ήμερο πειραμάτων. Ο Σιμονί είναι συνιδρυτής με τον Bill Gates της πασίγνωστης εταιρείας λογισμικών Microsoft. I just like to mention I'm taking a computer tape for a Russian computer, Ural-2, that I was programming in 1964, and I still keep the paper tape in my safe, and I'm taking one of those paper tapes with me and to remind me of where it all started. Ο Σιμονί επιχειρεί να σχεδιάσει πρόγραμμα κομπιούτερ που θα λειτουργεί κατά τον ίδιο τρόπο με τον οποίο σκέφτεται ο άνθρωπος. Εάν το πετύχει, θα επιφέρει νέα επανάσταση στον χώρο των λογισμικών. Σαν επισκέπτης, ο Σιμονί θα έχει ανεξάρτητο πρόγραμμα στον Διεθνή Διαστημικό Σταθμό. Τα καθήκοντα του πληρώματος θα τα επομιστούν ο Θόδωρος, ο Όλεγκ και η Αμερικανίδα αστροναύτης Σουνίτα Βίλιαμς, η οποία βρίσκεται ήδη στον τροχιακό σταθμό και θα παραμείνει εκεί μαζί τους μέχρι τα τέλη του καλοκαιριού. Ο Θόδωρος είναι καλά εξοικειωμένος με το διαστημικό σταθμό. Τον Οκτώβριο 2002 είχε πάει ξανά εκεί στα πλαίσια αποστολής της NASA από το κέντρο εκτοξεύσεων Kennedy στη Φλόριντα. Στις 11 μέρες που κράτησε η αποστολή εκείνη, ο Θόδωρος συνέβαλε στη σύνδεση του τρίτου από τα 11 τμήματα του διαστημικού σταθμού. Το εγχείρημα ήταν εξαιρετικά δύσκολο και επικίνδυνο. Ολοκληρώθηκε με επιτυχία ύστερα από 170 περιστροφές γύρω από τη Γη και χάρη σε 3 εξόδους από τη διαστημική άκατο, κατά τις οποίες οι αστροναύτες εργάστηκαν αιωρούμενοι στο κενό. Στα λίγα πράγματα που είχε πάρει τότε μαζί του ο Θόδωρος ήταν μια ελληνική σημαία, την οποία και δώρισε 1 χρόνο αργότερα στον πρόεδρο της Ελληνικής Δημοκρατίας. Την φορά αυτή ο Θόδωρος θα παραμείνει στο διαστημικό σταθμό για 6 μήνες. Ήδη αποχαιρέτησε τη γυναίκα του, την Λαρίσα Ανατόλιευνα, και τις 2 κόρες του, την 13χρονη Ντάσα και την 5χρονη Ελενίτσα, που του έδωσαν η μεγάλη ένα χνουδωτό αρκουδάκι και η μικρή ένα χνουδωτό γουρουνάκι για να του κρατούν παρέα τις ώρες της μοναξιάς. Ο αποχωρισμός έγινε στο Star City, την πολιτεία των Άστρων, έξω από τη Μόσχα, λίγο πριν αρχίσει το ταξίδι για τον Μπαϊκονούρ, από όπου θα εκτοξευθεί το διαστημόπλοιό του. Ανάμεσα στους επίσημους που θα παρακολουθήσουν την εκτόξευση είναι ο πρέσβης της Ελλάδας στο Καζακστάν, Χρήστος Κοντοβουνίσιος. Σαν καλός γιος που είναι, ο Θόδωρος τηλεφώνησε επίσης και αποχαιρέτησε τον πατέρα του Νικολάη και την μητέρα του κυρία Μικρούλα, που ζουν μαζί με τον αδελφό του τον Παναγιώτη στην Ελλάδα, στο προάστιο Σύνδος της Θεσσαλονίκης. Μαζί με αυτούς ευχόμαστε και εμείς στο Θόδωρο καλό ταξίδι και με το καλό να γυρίσει ξανά στη Γη. Γιώργος Μπίστης, Φωνή της Αμερικής, Ουάσιγκτον.